χαμογελαστός χιονάνθρωπος. Ο χιονάνθρωπος ήταν σχεδόν έτοιμος. Το αρκουδάκι και η λιπουδίτσα κόλλησαν μια μεγάλη χιονόμπαλα στο κορμί του. «Σειρά μου», φώναξε ο Φλάφι το λαγουδάκι. «Αφήστε με να βοηθήσω». «Έλα, τι περιμένεις», έκανε παιχνιδιάρικα η λιπουδίτσα. «Δεν θα σε αφήσουμε παραπονεμένο». Το αρκουδάκι σήκωσε ψηλά το Φλάφι και του είπε «Ορίστε, κάνε ό,τι θέλεις». Εκείνος έφτιαξε στο χιονάνθρωπο ένα μεγάλο χαμόγελο. «Τέλειο, είπε ο Φλάφι. «Κοιτάξτε τον, είναι πραγματικά χαρούμενος. Γεια σου, χιονάνθρωπε». «Πάμε, Φλάφι, φεύγουμε», του φώναξαν το αρκουδάκι και η λιπουδίτσα και γυλίστηκαν στα χιόνια, γλιστρώντας από το λόφο. «Και με το χιονάνθρωπο τι θα γίνει?» ρώτησε το λακουδάκι. «Μη στεναχωριέσαι, χιονάνθρωπε, θα μείνω εγώ για να παίξουμε». «Τι να παίξουμε όμως?» Έπαιξαν χιονοπόλεμο, ύστερα ο Φλάφι του έδειξε πώς να κάνει τούμπες και μετά του διηγήθηκε ιστορίες, ώσπου σκοτίνιασε και άρχισε να χιονίζει. Σε λίγο, κάτω στην κοιλάδα, άναψαν τα πρώτα φώτα. «Πρέπει να φύγω τώρα», είπε ο Φλάφι. «Καληνύχτα, χιονάνθρωπε, τα λέμε αύριο». Την άλλη μέρα, το χιόνι που είχε πέσει τη νύχτα ήταν ακόμη μαλακό. «Περιμένετε και μένα», φώναξε ο Φλάφι στους φίλους του που ανέβαιναν στο λόφο. Όταν έφτασαν στο χιονάνθρωπο, εκείνος φαινόταν άρρωστος και θλιμμένος. «Δεν το πιστεύω», ψιθύρισε ο Φλάφι. «Μα τι συμβαίνει, είναι παγωμένος», είπε το αρκουδάκι. «Χρειάζεται ένα σκουφί». «Εγώ μπορώ να του φέρω ένα κασκόλ», τους είπε η λιπουδίτσα. Και έφυγαν τρέχοντας για να βρουν κάτι ζεστό για το φίλο τους. «Αυτά θα τον ζεστάνουν», είπε το αρκουδάκι, καθώς του έβαζαν το σκουφί και το κασκόλ. «Μα πού είναι ο Φλάφι?» ρώτησε η λιπουδίτσα, όταν τελείωσαν με το χιονάνθρωπο. «Δεν έχω ιδέα», απάντησε το αρκουδάκι. «Αλλά δεν σε εκείνο το παράξενο πράγμα που ανεβαίνει στο λόφο?» «Τι μπορεί να είναι?» αναρωτήθηκε η λιπουδίτσα και κρύφτηκε πίσω από το αρκουδάκι. Και ξαφνικά το αρκουδάκι άρχισε να γελάει. «Είναι ο Φλάφι», φώναξε. «Φέρνει μια κουβέρτα». «Στάσου, Φλάφι, ερχόμαστε να βοηθήσουμε». Έτσι λοιπόν οι τρεις φίλοι τύλιξαν με την κουβέρτα το χιονάνθρωπο για να μην κρυώνει. Σε λίγο ο χιονάνθρωπος άνοιξε τα μάτια του. «Τώρα είναι μια χαρά», είπε το αρκουδάκι. «Έλα, Φλάφι, η αλεπουδίτσα έχει καινούριο έλκυθρο». Κατέβηκαν με μεγάλη ταχύτητα το λόφο. Έπαιξαν χιονοπόλεμο και έκαναν τρέλες στα χιόνια. Ο Φλάφι όμως κουράστηκε και πήγε και ξάπλωσε στο έλκυθρο. «Με την ησυχία σου, Φλάφι, θα σε πάμε στο χιονάνθρωπο», είπε το αρκουδάκι. Κάτι όμως δεν πήγαινε καλά. Σταγόνες νερού κυλούσαν στο πρόσωπο του χιονάνθρωπου και παντού υπήρχαν λιμνούλες με νερό. «Ο χιονάνθρωπος λιώνει», φώναξε ο Φλάφι. «Έχεις δίκιο, λιώνει», συμφώνησε το αρκουδάκι. «Κάτι πρέπει να κάνουμε». Του έβγαλαν αμέσως την κουβέρτα, το σκουφί και το κασκόλ. «Μη στεναχωριέσαι, χιονάνθρωπε», τον καθησύχασε ο Φλάφι. «Θα σε σώσουμε». «Χιόνι, φέρτε χιόνι, πολύ χιόνι», φώναξε το αρκουδάκι. Και όλοι μαζί έβαζαν χιόνι στο χιονάνθρωπο για να τον σώσουν. Σύντομα ο χιονάνθρωπος ένιωσε καλύτερα και ήταν μεγαλύτερος από πριν. «Ουφ», αναστέναξε το αρκουδάκι, «παραλίγο να τον χάναμε». «Όμως γιατί είναι τόσο θλιμμένος?» αναρωτήθηκε ο Φλάφι κοιτάζοντας το χιονάνθρωπο. Τότε ο Φλάφι άπλωσε τα χέρια του και αγκάλιασε το χιονάνθρωπο. «Τι συμβαίνει, χιονάνθρωπε?» ρώτησε ευγενικά. «Μην είσαι λυπημένος, σε παρακαλώ». «Δες», έκανε η λιπουδίτσα, «κάτι γίνεται». «Χαμογελάει», φώναξε ξαφνικά το αρκουδάκι. «Ο Φλάφι τα κατάφερε»,
είπε η Λεπουδίτσα. Ο χιονάνθρωπος δεν ήταν λυπημένος επειδή κρύωνε, είπε ο Φλάφι. Η καρδιά του κρύωσε που τον αφήσαμε μοναχό του, τον καημένο. Μια αγκαλιά ήθελε. Και τότε το χαμόγελο του χιονάνθρωπου έγινε ακόμη μεγαλύτερο. Έλαμπε ολόκληρος από ευτυχία.